Χωρίς βάση. Καταστροφικό για την υγεία σου, ασφαλέστερο για την υγεία σου, το καλύτερο για την υγεία σου. Χωρίς βάση. Τηγανιτές πατάτες, τραγικές για τη διαιτά σου. Βραστή πατάτα, καλή για τη διαιτά σου. Γλυκοπατάτες, σπουδαίες για τη διαιτά σου. Και χωρίς βάση. Σκουπίδια για γρήγορο χάσιμο βάρους. Καλό για γρήγορο χάσιμο βάρους. Το ιδανικό για γρήγορο χάσιμο βάρους. Δίπλα από αυτό να κλέβουν τις ιδέες του βίντεο μεταξύ τους, όλα αυτά τα βίντεο δεν έχουν μια βάση. Γιατί δεν έχει σημασία το ένα τρόφιμα να το αλλάξει με το άλλο. Έχει σημασία η ολοκληρωμένη διατροφή σου και πώς μπορείς εσύ να την ακολουθήσεις και να σε βοηθήσει εύκολα και να σου αρέσει να μπορείς να την προσαρμόσεις στη δική σου καθημερινότητα. Άμα δεν μπορείς εσύ εύκολα να το κάνεις, να σου αρέσει αυτό που τρως και στη τελική να σε καθοδηγήσει στο στόχο σου, δεν έχει νόημα η πληροφορία που θα πάρεις. Γι' αυτό, άμα θέλεις να πάρεις καλές πληροφορίες, να σε βοηθήσουν να φτάνεις στο στόχο σου, ακολούθησέ με.